εξαιρείται φωτογράφου. Πριν την ορκήσω να πω δύο λόγια, η Νέη Σίδη, καθίστε παρακαλώ. Μαρία της Μαϊβά. Πριν κάποιο καιρό, όχι πολύ, λίγους μήνες πριν, είχαμε μια συνεδρίαση δύο μεγάλων φορέων, της Builder και της Έμψης, και εκεί στην συνεδρίαση βλέπουμε μια κυρία, είχαμε πάει με τον πατέρα στο Σύμπατρο, να έρχεται κοντά μας και ήθελε να μάθει ποιος από τους δύο είναι ο Μητροπολίτης. Τι συστήθηκα και μου λέει: ξέρετε, είμαστε από το Κάλμαρ, δεν έχουμε ιερέα, δεν έχουμε εκκλησία, πότε θα μας επισκεφτείτε? Της λέω: θα έρθω με συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Οι προϋποθέσεις αυτές είναι λίγο αυστηρές, είναι αρκετές μάλλον, είναι απαιτητικές. Θέλω να λειτουργήσω, της λέω, στο παλάτι, θέλω να λειτουργήσω στην καλύτερη εκκλησία που έχει το Κάλμαρ, θέλω να συναντηθώ με το Press, θέλω να συναντηθώ με τον επιχειρηματικό κόσμο, θέλω να ορίσουμε νέο εκκλησιαστικό συμβούλιο και θέλω να έχω την ευκαιρία να γνωρίσω αρκετό κόσμο εκεί πέρα. Και ευχαρίστως θα έρθω για 3 μέρες. Από ό,τι ζήτησα από τη Μαρία, έκανε πολλά περισσότερα και ο Πέτρος από ό,τι του ζήτησα. Πολλά περισσότερα. Ήμασταν φιλοξενούμενοι τους, ο πατήρης ο Σύμπατρος, ο κύριος Καλτοκίδης και η Αλεξανδρίτά μου. Η φιλοξενία της ήταν πράγματι ευραμιαία, ήταν υπέροχη. Αυτό δεν το ξεχνώ, διότι στην κυριολεξία η Μαρία και ο Πέτρος κινήσανε γη και ουρανό και να με ευχαριστήσουν, αλλά πραγματικά με ενθουσιασμό να ξεκινήσει κάτι πολύ δυναμικό στο Κάλμαρ. Υπήρχε ενθουσιασμός, υπήρχε ζήλος, και αυτό είναι το σημαντικό που πρέπει να έχουμε. Γι' αυτό και πήγα στο Κάλμαρ, ίδρυσα την ενορία του Κάλμαρ, χειροτώνησα τον κύριο Χρήστο Λέτσιο νυν πατέρα Χρήστος, διάκονο και πρεσβύτερο, όρισα εκκλησιαστικό συμβούλιο, και τώρα νομίζω μετά από αυτή την τόσο μεγάλη προσπάθεια και επιτυχή, λέω της Μαρίας, νομίζω θα πρέπει να μας βοηθήσεις με τις προσπάθειες μας στο Μητροπολιτικό Συμβούλιο. Χθες είχαμε και σήμερα τα πρωί μια, θα έλεγα, μια μαραθώνια συνεδρίαση πάρα πολλών ωρών με το Μητροπολιτικό Συμβούλιο, όπως και σήμερα το πρωί στις 7.30 το πρωί. Όλα πήγαν πάρα πολύ καλά, πάρα πολλά πράγματα συζητήθησαν και απεφασίστηκαν για το καλό της τοπικής μας Εκκλησίας. Αλλά θέλω να ευχαριστήσω τα μέλη του Μητροπολιτικού Συμβουλίου που μας τιμούν με την παρουσία τους, και θέλω να ξεκινήσω με τον κύριο Φωκάκη. Κύριε Φωκάκη, ελάτε κοντά μου, σας παρακαλώ. Ελάτε δεξιά μου. Είναι ο παλαιότερος των ημερών, θα λέγαμε. Τα νιάτα δεν κρύβονται. Είναι από το Γκέρεμπορ. Έχουμε την κυρία Κυριακή Παπαδοπούλου από το Όσλο της Νορβηγίας, την οποία η ορκομοσύνη της οποίας έγινε σε εμάς εδώ. Έχουμε τον κύριο Παπαξάνθη Κωνσταντίνο. Έχουμε φυσικά την κυρία Κιακακιά και έχουμε και τον δικηγόρο μας, τον κύριο, τον βλέπουμε που είναι, από τα βέρια φωτογραφίες. Ραφαήλ Πουμερό, είναι τα μέλη του Μητροπολιτικού μας Συμβουλίου. Thank you so much from the bottom of my heart. Αλλά πρέπει να προσθέσω έναν, ο οποίος δεν είναι μέρος του Μητροπολιτικού Συμβουλίου, αλλά ήταν παρόν, διότι προσωπεί την νεολαία και φυσικά αναφέρομαι στον κύριο Νικόλα Κίτσου, και τον ευχαριστώ για τη συμβολή του μέχρι τώρα. Ελάτε κοντά μας, κύριε Νικόλα Κίτσου. Η νεολαία πρέπει να φέρνει να είναι πάντα μπροστά. Έτσι, να είναι πρωτοποριακή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλο αυτό το δρόμο που κάνατε και πολλούς μεγάλους δρόμους που έχετε διανύσει για το καλό της Εκκλησίας όλα αυτά τα χρόνια. Εύχομαι Θεός να σας δίνει δύναμη, να συνεχίσετε αυτό το δύσκολο έργο και κοπιώδες, και ο Θεός να σας φωτίσει και να σας δυναμώνει. Και τώρα, όπως είσαστε παρόντες, παρακαλώ, please turn, so it would be nice in your presence to do the oath ceremony for the newest member of the metropolis of the Archdiocese, born Miss Maria Kekayas from Kalmar. Maria and her beloved husband Patrick, they were so kind to be in charge. Both actually
and sponsor my 3-day trip, 4-day trip to Kamar. At the beginning of this year, we established a community, ordained a different priest, and we assigned a new board to organize better the church affairs of this community. I commend you for the beautiful work you have done, Maria and Patrick. May God give you many years to continue this dedicated service to this church. Maria, please turn facing us. Just put your right hand on the gospel, and you may join us. And please pray while we will do this beautiful ceremony. And please repeat after me. Υπόσχομαι ως μέλος του Μητροπολιτικού Συμβουλίου του Μητροπολιτικού Συμβουλίου της Ιεράς Μητροπόλεως Σουηδίας να τηρώ τα δόγματα, τις διδασκαλίες, τις παραδόσεις, τους κανόνες, τη λατρεία και τις ηθικές αρχές της Ελληνικής Ορθοδόξου Εκκλησίας, όπως επίσης και το καταστατικό και τους κανονισμούς της Ιεράς Μητροπόλεως Σουηδίας, και υπόσχομαι να εκτελέσω τα καθήκοντά μου με πίστη και αφοσίωση. Ή ο Θεός, βοηθός εν βίο. Congratulations. Patrick, come over here. Come over here. Come on.